Υπάρχει μια λεπτή διαφορά ανάμεσα σε μια γυναίκα που απλά σου μιλάει και σε μια γυναίκα που σε σκέφτεται πραγματικά. Στην αρχή, όλα μοιάζουν ίδια. Ένα μήνυμα, μια απάντηση, μια μικρή κουβέντα μέσα στη μέρα. Δεν υπάρχει κάτι ξεκάθαρο, τίποτα που να μπορείς να δείξεις και να πεις με σιγουριά «Να, εδώ είναι». Κι όμως, όσο περνάει ο χρόνος, αρχίζει να διαμορφώνεται ένα μοτίβο. Όχι μέσα από μεγάλες κινήσεις ή εντυπωσιακές δηλώσεις, αλλά μέσα από μικρές επαναλαμβανόμενες παρουσίες. Εκεί είναι που ξεχωρίζει το πραγματικό ενδιαφέρον. Μια γυναίκα που σε θέλει δεν εμφανίζεται τυχαία. Μπορεί να φαίνεται έτσι, αλλά δεν είναι. Θα βρει λόγους να μπει στη μέρα σου, ακόμη κι αν αυτοί οι λόγοι είναι ασήμαντοι. Ένα μήνυμα χωρίς ιδιαίτερο περιεχόμενο. Μια αφορμή για να ξεκινήσει κουβέντα. Μια μικρή λεπτομέρεια που θυμήθηκε ξαφνικά. Δεν το κάνει συνειδητά κάθε φορά. Δεν κάθεται να το σχεδιάσει. Απλά συμβαίνει, γιατί εσύ έχεις ήδη αρχίσει να υπάρχεις στο μυαλό της. Και όταν κάποιος υπάρχει στο μυαλό σου, βρίσκεις τρόπο να τον φέρεις και στην καθημερινότητά σου. Δεν είναι μόνο ότι θα σου μιλήσει, είναι το πώς θα το κάνει. Η διάθεση, η συνέπεια, η παρουσία. Δεν θα αφήνει τη σύνδεση να σβήσει εύκολα. Ακόμα κι αν η κουβέντα πέσει, θα την ξανασηκώσει. Ακόμα κι αν δεν υπάρχει λόγος, θα δημιουργήσει έναν. Γιατί το ζητούμενο δεν είναι το θέμα της συζήτησης, είναι η ίδια η επαφή. Κάπου εκεί αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι δεν πρόκειται για απλή ευγένεια. Η ευγένεια έχει όρια. Το ενδιαφέρον δεν έχει. Μια γυναίκα που δεν ενδιαφέρεται, όσο καλή κι αν είναι σαν άνθρωπος, δεν θα επενδύσει χρόνο χωρίς λόγο. Δεν θα επιστρέφει ξανά και ξανά σε μια επικοινωνία που δεν της δημιουργεί κάτι. Δεν θα προσπαθεί να κρατήσει ζωντανό κάτι που μέσα της είναι αδιάφορο. Αντίθετα, όταν υπάρχει έλξη, ακόμα και μικρή, δημιουργείται μια εσωτερική όθηση. Μια ανάγκη για επαφή που δεν εξηγείται πάντα λογικά. Γι' αυτό και φαίνεται μέσα από τη συχνότητα. Όχι απαραίτητα από την ένταση, αλλά από τη σταθερότητα. Αρχίζει να σε βάζει μέσα στη ρουτίνα της. Μπορεί να σου πει κάτι απλό για τη μέρα της. Να μοιραστεί μια σκέψη που θα μπορούσε εύκολα να κρατήσει για τον εαυτό της. Να σε συμπεριλάβει σε στιγμές που δεν είναι σημαντικές, αλλά είναι προσωπικές. Και εκεί βρίσκεται το πραγματικό νόημα. Όταν κάποιος σε αφήνει να μπεις στις μικρές του στιγμές, σημαίνει ότι έχεις αρχίσει να αποκτάς χώρο μέσα του. Και αυτό δεν συμβαίνει τυχαία. Ταυτόχρονα θα δείξει μια διαφορετική ποιότητα προσοχής. Θα θυμάται πράγματα που είπες, λεπτομέρειες που άλλοι θα ξεχνούσαν. Μικρά στοιχεία που για σένα μπορεί να μην έχουν σημασία, αλλά για εκείνη γίνονται σημεία αναφοράς. Αυτό δεν είναι απλά καλή μνήμη, είναι εστίαση. Και η εστίαση πηγαίνει πάντα εκεί που υπάρχει ενδιαφέρον. Με τον καιρό θα υπάρξουν και στιγμές που θα τραβηχτεί λίγο πίσω. Όχι από αδιαφορία, αλλά από ανάγκη να καταλάβει. Να δει αν η κίνηση είναι αμφίδρομη. Αν αυτό που νιώθει βρίσκει ανταπόκριση ή αν απλά κινείται μόνη της. Αυτή η μικρή απόσταση δεν είναι τέλος. Είναι μέρος της διαδικασίας. Γιατί η έλξη δεν λειτουργεί μονόπλευρα. Θέλει ρυθμό. Θέλει ισορροπία. Θέλει δύο ανθρώπους που με τον δικό τους τρόπο συνεχίζουν να πλησιάζουν ο ένας τον άλλον. Και όσο αυτό συμβαίνει, τόσο η παρουσία της θα γίνεται πιο φυσική. Δεν θα μοιάζει πια με προσπάθεια. Θα είναι απλά εκεί. Στα μηνύματα, στις σκέψεις, στις μικρές αφορμές της ημέρας. Σαν κάτι που μπήκε στη ζωή σου χωρίς θόρυβο. Αλλά έμεινε. Στο τέλος, η κατανόηση δεν έρχεται από μια στιγμή. Δεν υπάρχει μια φράση που τα αποκαλύπτει όλα. Αυτό που υπάρχει είναι μια αίσθηση που χτίζεται σιγά-σιγά. Ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται μέχρι να γίνει ξεκάθαρο. Γιατί όταν μια γυναίκα σε θέλει, δεν χρειάζεται να το πει δυνατά. Φαίνεται στον τρόπο που βρίσκει πάντα έναν λόγο να είναι εκεί. Και κάπου εκεί, χωρίς να το καταλάβεις αμέσως, αρχίζει να αλλάζει και ο τρόπος που τη βλέπεις κι εσύ. Δεν είναι πια απλά μια παρουσία που εμφανίζεται που και που. Γίνεται κάτι πιο οικείο. Κάτι που περιμένεις. Ακόμη κι αν δεν το παραδέχεσαι συνειδητά, αρχίζεις να συνηθίζεις την ύπαρξή της μέσα στη μέρα σου. Να περιμένεις εκείνο το μήνυμα, εκείνη τη μικρή αφορμή που θα ανοίξει ξανά την επικοινωνία. Και όταν αυτό δεν έρχεται, το προσέχεις. Όχι επειδή εξαρτάσαι, αλλά επειδή έχει δημιουργηθεί μια σύνδεση. Και αυτή η σύνδεση δεν χτίστηκε από μεγάλες υποσχέσεις ή έντονες δηλώσεις. Χτίστηκε από επανάληψη, από παρουσία. Από εκείνα τα μικρά, σχεδόν αόρατα σημεία, που όταν τα δεις μεμονωμένα δεν λένε πολλά, αλλά όταν τα ενώσεις, σχηματίζουν κάτι ξεκάθαρο. Γιατί στο τέλος της ημέρας, οι σχέσεις, ακόμα και πριν γίνουν σχέσεις, βασίζονται σε ένα πράγμα: συνέπεια. Συνέπεια στο ενδιαφέρον, συνέπεια στην παρουσία, συνέπεια στην πρόθεση. Και όταν αυτά υπάρχουν, δεν χρειάζονται περίπλοκες αναλύσεις. Δεν χρειάζεται να ψάχνεις συνεχώς αποδείξεις ή να αμφιβάλλεις για το τι συμβαίνει.
τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται πιο απλά, πιο καθαρά. Γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν μια γυναίκα σε θέλει πραγματικά, δεν σε αφήνει να αναρωτιέσαι για πάντα. Μπορεί να μην στο πει άμεσα. Μπορεί να μην το κάνει με τον τρόπο που περιμένεις. Αλλά θα το δείξει. Και αν δώσεις προσοχή όχι σε μια στιγμή, αλλά στη συνολική εικόνα, τότε θα το καταλάβεις.